Γεια σας, τι μου κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά εδώ στο ML Vlog, όπου σας έχω υπερτέλεια, φανταστική συνταγή για pancakes. Τα pancakes τα οποία δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που δεν του αρέσουν, είναι πάρα πολύ νόστιμα, τα λιγουρευόμαστε συνεχώς, αλλά η αλήθεια είναι πως έχουν μερικές θερμίδες. Εγώ όμως είμαι εδώ για να σας δείξω μία από τις δικές μου αγαπημένες συνταγές για pancakes, όπου φυσικά είναι πάρα πολύ ελαφριές, πάρα πολύ υγιεινές, δεν έχουν πολλές θερμίδες και μπορείτε να τα απολαύσετε άφοβα. Ένα από τα μυστικά συστατικά που θα χρησιμοποιήσω σήμερα είναι το chai matcha. Είμαι σίγουρη ότι το έχετε ακούσει πάρα πολύ, έχετε διαβάσει πάρα πολλά πράγματα για το συγκεκριμένο chai. Έχει πολλά ευεργετικά συστατικά για τον οργανισμό μας. Είναι πολύ πιο θρεπτικό και έχει περισσότερα καλά συστατικά από ότι το απλό πράσινο τσάι, έχει πολλές κατεχίνες, βοηθά στην ενεργοποίηση του μεταβολισμού και στην καύση των θερμίδων, βοηθάει στην πίεση, στην κυκλοφορία του αίματος, στο δέρμα, στα μαλλιά, παντού. Είναι πάρα πολύ καλό για τον οργανισμό μας, αλλά για να μην βαριόμαστε και το χρησιμοποιούμε μόνο στην απλή μορφή του, έτσι να πιούμε ένα ζεστό τσάι μάτσα, σας έχω ωραίες λύσεις με το μάτσα πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και μία από αυτές είναι η σημερινή συνταγή, όπου θα το βάλω στα φανταστικά pancakes τα οποία θα σας φτιάξω. 4 υλικά θα χρειαστούμε: το αγαπημένο μας μιξεράκι, το απλό μιξεράκι που έχουμε όλοι στο σπίτι, πολλή διάθεση και φύγαμε να το φτιάξουμε. Επειδή για τη συνταγή θα χρειαστώ αλεύρι βρώμης, αντί να αγοράζετε έτοιμο αλεύρι, μπορείτε και αυτό, αλλά εσείς αποφασίζετε. Εγώ τι κάνω, παίρνω τη βρώμη αυτή που είναι σε νυφάδες και τη βάζω στο μίξερ και τη χτυπάω και γίνεται αλεύρι. Πάμε να σας το δείξω. Μόλις το χτύπησα και βλέπετε, έχει γίνει τώρα πάρα πολύ ψηλό. Είναι έτοιμο αλεύρι για να πάμε να φτιάξουμε τα pancakes μας. Εδώ σας έχω τα 4 υλικά τα οποία θα χρειαστούμε. Εδώ είναι το αλεύρι βρώμης, όπου σας έδειξα προηγουμένως πώς μπορείτε να το κάνετε και μόνοι σας, αν δεν θέλετε να αγοράσετε έτοιμο. Γάλα βρώμης έχω προτιμήσει, αλλά μπορείτε να βάλετε και αμυγδάλου και καρύδας. Ένα αυγουλάκι και εδώ είναι το chai matcha. Έχω κάνει λίγο ένα δικό μου mix, διότι έβαλα και λίγο σιταρόχορτο μέσα, γι' αυτό είναι πιο ανοιχτό το χρώμα. Εσείς μπορείτε να βάλετε σκέτο matcha ή μπορείτε να κάνετε και το mix, το οποίο θα σας το γράψω φυσικά για να τα έχετε και γραμμένα. Για πάμε να το φτιάξουμε. Φύγαμε να τα χτυπήσουμε. Λοιπόν, το μείγμα μας είναι έτοιμο όπως βλέπετε. Εδώ έχω και το τηγάνι που έχω ρίξει λίγο λαδάκι ίσα ίσα για να μην κολλήσουν. Είναι αντικολλητικό βέβαια το τηγάνι, αλλά πάντα εγώ βάζω έτσι λίγο ένα τσακ. Και θα αρχίσουμε τώρα να πάρουμε κάποιες κουταλιές. Περίπου ένα pancake γίνεται με 2 κουταλιές της σούπας από το μείγμα. Έχω ρίξει το πρώτο να ετοιμαστεί, να ψηθεί από τη μία πλευρά, θα το γυρίσω γρήγορα και από την άλλη και θα σας τα δείξω όλα τελειωμένα. Λοιπόν, τα pancakes μου είναι έτοιμα. Μπορείτε εσείς να βάλετε από πάνω ό,τι θέλετε. Εγώ για τη σημερινή συνταγή διάλεξα να βάλω μπανάνα, υφάδες κακάο, ηλιόσπορους, έριξα από πάνω σιρόπι σφενδάμου. Εναλλακτικά, αν δεν βρίσκετε σιρόπι σφενδάμου, μπορείτε να βάλετε μέλι, το οποίο κάνει και πάρα πολύ καλό. Και έχω βάλει και φυστικοβούτυρο που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι και εξαιρετική πηγή πρωτεΐνης. Φυσικά, εντάξει, δεν βάζουμε πάρα πολύ, λίγο ίσα ίσα να νοστιμήσει. Σας το έχω διακοσμήσει, δείτε εδώ. Θέλω να το φτιάξετε, θέλω να μου στείλετε τα σχόλιά σας. Πιστεύω ότι θα ξετρελαθείτε, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Και φυσικά, να περιμένετε και τις επόμενες συνταγές εδώ στο ML Vlog. Καλή μας όρεξη!